Έλα, καλημέρα. Εδώ πέρα έχουμε ένα αρνοτό κομελίσι. Μάλλον έχασε τη βασίλισσά του και το συνενώσαμε με ένα άλλο με εφημερίδα. Για να δούμε τι έχει γίνει. Δεν έχει μπαταρία. Καλά τα βλέπω τα πράγματα. Ηρεμία, φίλε. Και εφόσον βλέπεις ηρεμία, η ένωση μάλλον είναι ok. Να κατεβάσουμε το πάτωμα να δούμε. Ορίστε, μέθοδος εφημερίδας. Η συνένωση έγινε ειρηνικά. Οκ. Μια χαρά λοιπόν πήγαν τα πράγματα.